5, 6, 7, 8, 9, 10. Αυτό σίγουρα θα το ξανακάνουμε στην πορεία και σε περίπτωση που είσαι ξύπνιος ή ξύπνια θέλω να το ακολουθήσεις. Γενικώς να έχεις στο μυαλό σου ότι θέλω να αναζένεις πολύ ήρεμα, πολύ χαλαρά. Η μείωση του άγχους είναι ένα πολύ περίεργο και πολύ περίεργη και πολύπλοκη διαδικασία, δεν είναι εύκολη για όλους. Το να μειώσεις και να αποβάλεις το άγχος είναι πάρα πολύ δύσκολο μερικές φορές, πόσο μάλλον κάτω από τις συνθήκες που βιώνουμε φέτος και πέρυσι. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να σε ακουμπήσω. Θα ακουμπήσω όλα τα μέρη του προσώπου σου και στη συνέχεια θα κινηθώ στο σώμα σου και κυρίως στα άκρα σου. Ένα πράγμα έχεις να κάνεις. Όποιο σημείο ακουμπάω θα το χαλαρώνεις εντελώς. Γι' αυτό θέλω να είσαι ξαπλωμένος ή ξαπλωμένη. Θέλω οι μύες από το σημείο που ακουμπάω να χαλαρώνονται επί τόπου και να μην τους ξανατσιτώνεις καθόλου. Θέλω να χαλαρώσεις, να ηρεμήσεις και απλώς να έχεις στο μυαλό σου ότι κάθε λίγο θα ακουμπάω και ένα μέρος επάνω στο σώμα σου. Εντάξει. Αν θέλεις να έχεις τα μάτια σου κλειστά, που είναι και ακόμη καλύτερο για την εμπειρία σου, να ξέρεις ότι πριν να ακουμπήσω κάπου ή στη διάρκεια που θα ακουμπάω κάπου, θα το λέω. Για παράδειγμα, τώρα θα ακουμπήσω το μέτωπό σου. Άρα θέλω να χαλαρώσεις το μέτωπό σου. Σε περίπτωση που θέλεις να έχεις τα μάτια σου ανοιχτά, θέλω να παρακολουθείς πάρα πολύ καλά τις κινήσεις των χεριών μου. Έτσι κι αλλιώς σήμερα θα είμαστε σε πολύ χαμηλούς και απαλούς ρυθμούς, άρα δεν πρόκειται οι κινήσεις μου να σε αγχώσουν. Εντάξει, πώς σου ακούγεται? Τέλεια. Άρα έχεις χαλαρώσει, έχεις ξαπλώσει και θέλω να βγάλεις από το μυαλό σου οτιδήποτε σε βασανίζει, οτιδήποτε αρνητικό. Αν θέλεις, άνοιξε λίγο τα μάτια σου να παρακολουθήσεις τα χέρια μου. Ξεκινάω από το να ακουμπήσω μέρη του προσώπου σου και γενικά του κεφαλιού σου. Θα ξεκινήσω από αυτό το μέρος το οποίο είναι το κεφάλι, το λεγόμενο scalp. Άρα ακουμπάω το κεφάλι σου και εσύ χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις το κεφάλι σου εντελώς. Χαλαρώνεις. Κατευθύνομαι στον αυγένα σου. Εδώ
ακριβώς τη στάση και τη φάση που είσαι λίγο πριν κοιμηθείς. Εντελώς χαλαρά τα χαρακτηριστικά σου, εντελώς χαλαρά. Θα ακουμπήσω και τη μύτη σου, γιατί καμιά φορά και εκείνη την κουνάμε όταν θέλουμε να πάρουμε κάποια έκφραση, όταν μυρίζουμε κάτι. Θέλω και αυτή να την ηρεμήσεις και να την χαλαρώσεις. Ακουμπάω τη μύτη σου. Χαλάρωσε τα χείλη σου. Χαλάρωσε τα, χαλάρωσε τα. Τέλεια. Και τώρα που έχεις καταφέρει να χαλαρώσεις τον αυγένα σου, το κεφάλι σου και τα χαρακτηριστικά του προσώπου σου, θα πάρουμε λίγες ακόμα βαθιές, όμορφες ανάσες. Τα πας εξαιρετικά έως τώρα. Μην ξεχνάς να κρατάς σε αυτή τη χαλαρή κατάσταση όλα όσα ακούμπησα πάνω σου. Είναι πολύ σημαντικό να διατηρείς αυτή την ηρεμία και αυτή τη χαλάρωση. Και όσο πάρουμε κάποιες ανάσες, μην ξεχνάς να υπενθυμίσεις τον εαυτό σου πόσο σημαντικός άνθρωπος είσαι, πόσο όμορφος άνθρωπος είσαι και πως όλα είναι υπό έλεγχο, όμορφα, καλά, όλα είναι τέλεια. Πάμε να ανασάνουμε μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Συνεχίζω στο μπροστινό μέρος του λαιμού σου, ίσα ίσα που θα σε ακουμπήσω, δεν θέλω να αγχώνεσαι. Τόσο απαλά. Χαλάρωσέ τον εντελώς. Τέλεια. Αυτή η αίσθηση που χαλαρώνεις έναν πολύ συγκεκριμένο μη πάνω σου είναι πολύ όμορφη, γιατί καταλαβαίνεις ότι έχεις τον έλεγχο από το σώμα σου και αποφασίζεις εσύ να χαλαρώσεις όλους τους μυς σου και να οδηγηθείς στη χαλάρωση και στην ύπνωση. Θα πας εξαιρετικά. Βλέπω ότι έχεις ένα πολύ χαλαρό και όμορφο πρόσωπο. Διατήρησέ το. Πολύ απαλά ακουμπάω τους ώμους σου. Χαλάρωσε τους ώμους σου, άστος να πέσουν. Τέλεια. Εξαιρετικά. Συνεχίζω στα χέρια σου και συγκεκριμένα στα μπράτσα. Πάω στο αριστερό σου χέρι. Τέλεια. Και στο δεξί σου χέρι. Χαλάρωσε το εντελώς. Τέλεια. Και με τα δύο μου χέρια θα πιάσω αυτό το σημείο, τα χέρια
Ίσα που σ' ακουμπάω, χαλάρωσε την κοιλιά σου. Τέλεια. Να νιώθεις τη ζεστασιά, χαλάρωσε τους μυς σου, μην ξεχνάς για τον αυγένα. Τέλεια. Τώρα θα σηκώσω ελαφριά το κεφάλι σου και θέλω να χαλαρώσεις τη σπονδυλική σου στήλη, γιατί αυτήν θα ακουμπήσω ακριβώς στο μέσο της πλάτης. Εντάξει. Άρα ελαφριά ακουμπάω τη σπονδυλική σου στήλη και θέλω να τη χαλαρώσεις εντελώς, δηλαδή όλος σου ο κορμός να πέσει πίσω χαλαρά και να μην τον πιέζεις. Τέλεια. Τελευταίο σημείο είναι τα πόδια σου. Με τα δύο μου χέρια θα ακουμπήσω το σημείο στα πόδια σου, εντάξει. Τέλεια. Είναι πολύ κουρασμένα τα πόδια σου. Χαλάρωσε τα εντελώς, να μην νιώθεις τίποτα. Τέλεια. Τους χαλάρωσες τους μυς. Τέλεια. Και θα κινηθώ και στη γάμπα σου, πρώτα στην αριστερή και μετά στη δεξί, και είμαστε έτοιμοι. Πάμε στα αριστερά. Ίσα που έχω τυλίξει τη γάμπα σου με τα χέρια μου, θέλω να τη χαλαρώσεις εντελώς. Τέλεια. Και στα δεξιά. Τα έχεις πάει τέλεια. Έχεις φτάσει σε ένα σημείο που έχεις χαλαρώσει